ξέρετε ότι έχω τη Μακεδονία στην ψυχή μου. Μακεδονία είναι το προαιώνιο προπύργιο της Ελλάδας. Εδώ λοιπόν, από τη γη της Βερκίνας, από τη γη της Αμφίπολης, μιλάει το παρελθόν της Μακεδονίας, μιλάει η φωνή της ιστορίας, που είναι και φωνή της συνείδησής μας. Αλλά Μακεδονία δεν είναι μόνο ένα λαμπρό χθες, είναι και το μέλλον της χώρας. Είναι η εξωστρέφεια της οικονομίας μας. Μακεδονία είναι το χθες, το σήμερα και το αύριο της Ελλάδας. Εδώ στεριώνει και από εδώ θα μεγαλουργήσει με τη δικιά σας τη βοήθεια και πάνω απ' όλα με τη βοήθεια των νέων των παιδιών της νεολαίας μας. Και αυτά που λέω δεν τα διαπραγματεύομαι, δεν τα παζαρεύω, τα έχω αποδείξει. Και από εδώ παίρνω τη δύναμη από εσάς για να στείλουμε μαζί ένα μήνυμα σε όλη την Ελλάδα. Ότι την Κυριακή θα νικήσει η Νέα Δημοκρατία και η Ελλάδα θα νικήσει.